Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις Βυσσάλτες. Οι Βυσσάλτες ήταν αρχαίος λαός της Ανατολικής Μακεδονίας, θρακικής καταγωγής. Ο Ηρόδοτος αναφέρει για την περιοχή. Η δε Παιονή, επιστριμώνει ποταμό, πεπολισμένη. Ηρόδοτου Y13. Ο Βυσσάλτης ήταν γιος του ήλιου και της γης, από τον οποίον πήρε το όνομα της χώρας. Ο πατέρας της Θεοφανός, η οποία με τη μορφή του προβάτου συνέλαβε από τον Ποσειδώνα και αυτός είχε πάρει τη μορφή κρυαριού, τον κρυό που έδωσε το χρυσό μαλλοδέρα στον αργοναυτό. Γι' αυτό η Θεοφανό λέγεται και Βυσσαλτής. Ο λαός αυτός, εκτός από τον Ηρόδοτο, αναφέρεται και από τον Θουκυδίδη, τον Διόδωρο, τον Πλίνιο και τον Πλούταρχο. Η αρχαία Βυσσαλτία άνοικε στο χώρο της αρχαίας Μακεδονίας, μεταξύ του όρους Βερτίσκος, που ήταν το δυτικό της σύνορο, και του Στριμώνα και της Κερκινήτιδος λίμνης, που ήταν το ανατολικό. Βρίσκεται, δηλαδή, στο γεωγραφικό χώρο που περιλαμβάνει σήμερα η περιοχή της Ιγρίτας και του Σοχού. Το 490 π.Χ., κατά την εκστρατεία των Περσών εναντίον της Ελλάδος, ο βασιλιάς της Βυσσαλτίας, μην θέλοντας να ακολουθήσει τους βαρβάρους, έφυγε στη Ροδόπη. Στους δε γιους του απαγόρευσε να εκστρατεύσουν κατά της Ελλάδος στο πλευρό των Ασιατών επιδρομέων. Αυτοί όμως δεν άκουσαν τη συμβουλή του πατέρα τους και ακολούθησαν τους βαρβάρους. Όταν μετά τη φυγή των Περσών ο βασιλιάς επανήλθε, βρήκε τους γιους του Σόους και Αυλαβείς. Αυτοτυφλώθηκε. Από το 479 π.Χ. η Βυσσαλτία κατακτήθηκε από τον Αλέξανδρο τον Α. Αργότερα ο Περικλής έστειλε 1.000 Αθηναίους απίκους, οι οποίοι συνέβαλαν πολύ στον εκπολιτισμό των Βυσσαλτών. Στη μάχη της Πίνδας το 168 π.Χ., στην οποία κρίθηκε η τύχη της Μακεδονίας, οι Βυσσάλτες πολέμησαν στον πλευρό του Περσέα. Τόσο πολλοί διακρίθηκαν για την ανδρεία τους, ώστε ο Περσέας μετά την ήττα του τότε μόνο απελπίστηκε τελείως όταν τον εγκατέλειψαν και οι ανδρείοι Βυσσάλτες. Η επαρχία αυτή, αν και είχε μικρή έκταση κατά την αρχαιότητα, εν τούτης περιείχε πολλές πόλεις, οι οποίες συχνά μνημονεύονται από τους αρχαίους συγγραφείς. Η Άργυλος, Κερδίλιο, Βυσσαλτία, πρωτεύουσα της χώρας, η καλύτερη, η Ορεσκία, η Ευφορία, η Βέργα και η Όσα. Η πιο επίσημη από τις παραπάνω πόλεις ήταν η Άργυλος, που σύμφωνα με μία μαρτυρία των αρχαίων κτίστηκε από τους Θράκες, τους πρώτους κάτοικους της χώρας, σε χρόνο άγνωστο. Απικίστηκε όμως από τους άνδριους συγχρόνως με τα στάγυρα της Χαλκιδικής, γύρω στα μέσα της 7ης εκατονταετηρίδας, μετά τη φυγή των Θρακών και τον απικισμό των Ανδρίων. Η Άργυλος, που είχε παραμείνει ελεύθερη και αυτόνομη από τα 655 π.Χ. μέχρι την εκστρατεία του Ξέρξη 480 π.Χ., υπέκυψε και αυτή στο κράτος του. Μετά από την ήττα και τη φυγή του, συμπεριλήφθηκε στις συμμαχικές πόλεις της Αθήνας. Αργότερα όμως αποσπάστηκε από τους Αθηναίους και διευκόλυνε το στρατηγό των Λακεδαιμονίων να καταλάβει την Αμφίπολη. Αργύλιος ήταν ο άντρας που πρόδωσε τον Παυσανία στους Σπαρτιάτες, ο οποίος όταν στάλθηκε σαν γραμματοκομιστής τον Αρτάβαζο, αποσφράγιζε τις επιστολές και κατήγγειλε την προδοσία στους έφορους. Οι Βυσσάλτες ήταν Θράκες στην καταγωγή. Είχαν
ανεπτυγμένοι τη θρησκευτικότητα. Δημιούργησαν θρησκευτικές ιδέες και ήταν εργατικοί, πράγμα που μαρτυρείται από τον πλούτο που απέκτησαν. Είχαν επίσης ανεπτυγμένοι την αγάπη τους προς την πατρίδα. Παρόλα αυτά ήταν ειρηνικός λαός. Όμως, όπως όλοι οι Θράκες, δεν είχαν συναίσθηση της κοινωνικότητας και της κρατικής ενότητας, έτσι ώστε το κράτος τους να έχει τη δύναμη να επιβιώσει και να αντισταθεί στους ποικίλιους εχθρούς της περιοχής και κυρίως τους Μακεδόνες. Το πολίτευμα της περιοχής ήταν βασιλεία και ο βασιλιάς ήταν ο απόλυτος δεσπότης. Οι βασιλείς ήταν φορείς υπέρτατης εξουσίας και συμπεριφερόταν προς τους υπήκουους τους χωρίς να δίνουν σε κανέναν συλλογικό όργανο λόγω των πράξεών τους. Και μάλιστα οι πράξεις τους είχαν τη σφραγίδα της αγριότητας. Αργότερα, όταν υποτάχθηκαν στους Μακεδόνες, το 479 π.Χ. διατήρησαν την αυτονομία τους από τον ίδιο το βασιλιά. Μόνο το 342 π.Χ. κατεργείται η αυτονομία των λαών της Θράκης. Δύο είναι οι κεντρικοί πόλοι γύρω από τους οποίους στρέφεται η ζωή των Βυσσαλτών και η προσπάθειά τους προς την προόδο και την πολιτιστική ανάπτυξη. Ο Στριμώνας, που λατρευόταν ως θεός, θεωρούταν θεϊκό δώρο, και το λίκνο των Μενάδων το Παγαίο αποτελείται το κέντρο της ενιγματικής λατρείας του Διονύσου. Χαρακτηριστικά γνωρίσματα που συνέθεταν το χρώμα της κοινωνικής ζωής των Βυσσαλτών ήταν ότι παρήχαν ελευθερία στις γυναίκες πριν από το γάμο, ενώ απαιτούσαν πίστη από αυτές όταν τις παντρεύονταν. Εκτός από αυτό, είχαν τη συνήθεια να πουλούν ως δούλους τα παιδιά τους και να εξαγοράζουν τις γυναίκες τους με πολλά χρήματα από τους γονείς τους. Χρησιμοποιούσαν πολύ τον ίνο, που ήταν το ιερό ποτό του θεού Διονύσου. Καλλιεργούσαν τα αμπέλια και τα δημητριακά, ενώ ασχολούνταν με την κτηνοτροφία, την υλοτομία, καθώς και την εξόρυξη χρυσού και αργυρού από τα ορυχεία, που τους έκανε πολύ πλούσιους. Πολύ διαδεδομένη ήταν και η καλλιέργεια της ελιάς. Οι Βυσσάλτες, ένα αρχαίο θρακικό λαό που κατοικούσε στη Μακεδονία, είναι ένα ζωντανό παράδειγμα ποικιλόμορφης και πολυκοσμικής φύσης του αρχαίου κόσμου. Η ιστορία τους, η γλώσσα τους και οι συνήθειες τους μαρτυρούν τη μοναδική συμβολή τους στην ιστορική εξέλιξη της περιοχής. Έτσι, με τους Βυσσάλτες δεν ανακαλύπτουμε μόνο ένα μέρος του παρελθόντος, αλλά και την πλούσια πολιτιστική κληρονομιά που μοιράστηκε από τα θρακικά φύλλα στους λαούς του μέλλοντος. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή.